Γεια σας παιδιά, σήμερα σας κάνω ανακοινώσεις. Sorry που κουνιέμαι. Θα έχουμε κάποια βίντεο. Στο κανάλι μας θα έχουμε καινούρια σειρές. Τώρα πρώτα θα ξεκινήσουμε με το Real Racing. Όσοι το ξέρετε, γράψτε μου στα comments άμα θέλετε να το παίξουμε. Άμα δεν θέλετε, εγώ δεν το παίζω. Το επόμενο παιχνίδι είναι το Σλιθέριο. Αυτό θα το παίζουμε λίγο πιο σπάνια από τα άλλα. Γιατί τελευταία λίγο με το ίντερνετ μου δεν πάει καλά. Αλλά εντάξει, πιάνει λίγο. Αλλά για Σλιθέριο όχι. Πείτε μου και αυτό στα comments άμα θέλετε να παίξω και αυτό. Μετά είναι το Geometry Dash. Αυτό το παίζω σπάνια. Μόνο άμα μου πείτε εσείς στο comments. Άμα δεν μου πείτε, εγώ δεν το παίζω. Και αυτό στα comments, άμα το ξέρετε. Το άλλο είναι το Minecraft. Βασικά το Minecraft δεν θέλω από τα comments τίποτα. Εγώ το συνεχίσω. Μετά είναι Dreaming Soccer. Το Dreaming Soccer νομίζω το έχετε αγαπήσει. Γιατί σε μία μέρα πήρε 5 προβολές. Σχεδόν 5, δεν ξέρω. Και αυτό στα comments. Αυτό ήταν η ανακοίνωση. Σίγουρα θα έχουμε νέες ανακοινώσεις στο μέλλον. Θα έχουμε καινούργια παιχνίδια. Θα έχουμε και ένα, πώς το είναι εκείνο που βάζεις τη φάτσα σου στην οθόνη. Αυτό ναι. Και σου βγάζει τον Batman, ας πούμε, μια γριούλα. Ναι, αυτά. Θα σας δείξω σε λίγο, άμα θέλετε να το κάνω. Βασικά, μόλις τσέκαρα κάτι. Έκλεισα το facecam. Αλλά και πάλι, αυτό δεν δουλεύει. Δουλεύει όταν δεν κάνω record. Αυτό δεν το κάνω με σειρά. Μία SQRD. Ναι, αυτό. Δεν το κάνω με σειρά. Τι έχει εδώ. Ναι, αυτά. Μαλακίες. Και, να, αυτά τα παιχνίδια. Περιμένετε λίγο. Σλιθέριο. Minecraft. Pocket Edition. Εδώ. Real Racing. Αυτά εδώ. Πάνω να τα κοιτάτε. Real Racing, Dreaming Soccer, Agario. Το Agario δεν το είπα. Το Agario θα το παίζουμε λίγο σπάνια. Geometry Dash και Color Switch δεν είπαμε. Το Color Switch θα το... Περιμένετε. Θα το παίζουμε... Ναι, και αυτό το παίζουμε, αλλά λίγο πιο σπάνια. Πιο πολύ παίζουμε Dreaming Soccer, Minecraft, λίγο Σλιθέριο, όχι πολύ Σλιθέριο. Real Racing και αυτά. Τα άλλα λίγο πιο σπάνια. Αυτό για το βίντεο. Bye bye.